Ο πατέρας ήταν αυτοδημιούργητος. Ο πατέρας ήταν επιτυχημένος. Η μητέρα ήταν ευχαριστημένη που ο πατέρας ήταν επιτυχημένος. Για το αυτοδημιούργητος δεν νομίζω ότι την ένοιαζε. Μόλις προχτές απέτυχα για δεύτερη φορά να εισέλθω στο πανεπιστήμιο. Να ακολουθήσω τα χνάρια. Να βάλω τις βάσεις για μια ζωή χαμένη. Τι θα κάνεις, παιδί, με ρωτούσε με υποκριτική στοικότητα. Ξέρω εγώ, θα γράφω ποίηματα, του απάντησε. Και τότε ήρθε η έκρηξη. Έχω κουραστεί να κάνω το διερμηνέα ανάμεσα στον κόσμο και σένα. Μέχρι πρόσφατα βαφκαλιζόμουν με την ιδέα ότι θα ξυπνούσες. Τώρα πια διαπιστώνω ότι είναι μάταιο, είπε και έβλεπα τις φλέβες στο λαιμό του να πάλλονται. Μα τι έκανε επιτέλους για να με μισείς τόσο? Ως και οι λέξεις που χρησιμοποιείς με αηδιάζουν. Σαν γυναικούλα. Η ζωή είναι αυτή που είναι, ο κόσμος είναι αυτός που είναι. Εγώ τα έφτιαξα όλα μόνος μου, όλα. Μ' ακούς? Μετά περίμενα το παιδί μου να κάνει το αυτονόητο και να δώσει μια μικρή σπρωξιά προς τα μπρος. Τίποτα άλλο δεν ήθελα από σένα. Μια μικρή σπρωξιά. Αντιθέτως, εσύ μας φέρνεις όσο πιο πίσω μπορείς. Δεν είναι αδυναμία δική σου, είναι αρρώστια, είναι μάστιγα για την οικογένειά μας. Δεν τον άφησα να ολοκληρώσει. Γύρισα απότομα και έφυγα. Στη σκάλα ένιωσα τα γόνατά μου να τρέμουν από τα νεύρα. Μου δημιουργήθηκε η ακατανίκητη επιθυμία να κλωτσίσω την πόρτα, τη σκάλα, να σπάσω κάτι, να ουρλιάξω. Δεν έκανα τίποτα. Ήρθα στο πατρικό, στο νησί, να μείνω μόνος και να σκεφτώ. Τέτοια εποχή, ερημιά. Απ' έξω λησομανά ο αέρας, βοριάς. Καθισμένος ξανά στην ίδια θέση στο παράθυρο, αισθάνθηκα τα μάτια μου να υγραίνουν. Κούνησα το ποτήρι μου νευρικά και έχισα βότκα στο πουκάμισό μου. Λαρωνιάρι. Έμεινα με τη σκέψη αυτή, σε κάποιος να είχε πατήσει στο μυαλό μου ένα στόπ. Μάλλον όχι, ξεκόλλησα. Λευκή δεν είναι. Τώρα όλη μου η φαιά ουσία συγκεντρώθηκε στο λευκό. Και τα δάκρυα λευκά είναι. Λευκές οι σταγόνες της βότκας, λευκά τα δάκρυα. Μέσα μου όμως ένα μεγάλο μαύρο. Ποιητικό, αλλά βασανιστικά ρεαλιστικό. Και απ' έξω να δυναμώνει ο αέρας, να χαλάει ο κόσμος, τα δέντρα να λυγίζουν τόσο που ήταν σαν να θέλουν να με αγγίξουν. Έκτακτο δελτίο, έντονα καιρικά φαινόμενα προειδοποιούσαν τα κανάλια. Μέσα τα κεφάλια, μέσα, όλα μέσα. Κανείς δεν μπορεί να τα βάλει με τη φύση. Κανείς δεν μπορεί να τα βάλει με την παράδοση, με την τάξη των πραγμάτων. Ο Μοριάς είναι κακός. Υπομονή, σε λίγο θα φύγει. Ανοίγω όλα τα παράθυρα διάπλατα. Από τον πολύ αέρα η κουρτίνα θα σκιστεί. Φύσα, φύσα βολιά μου, φύσα μάγκα μου, φύσα και ξερίζωσέ τα όλα που να πάρει. Είμαι 19 χρονών που να πάρει ο διάβολος και δεν θα αφήσω κανένα να φυλακίσει τα όνειρά μου. Φύσα σύμμαχε και σύντροφε και φίλε. Φύσα.